Καλημέρα, Χρυσό μου. Τι άλλα νέα? Περάστε. Καλημέρα, Φλωράνς. Καλώς την. Τι νέα από τον κάτω κόσμο? Τα ίδια, Χρυσό μου. Σε περιμένουνε. Θα σου φέρνα τώρα το αντικολλητικό στο κεφάλι, αλλά είχε χάρη που φοβάμαι την αρχαιολογική υπηρεσία. Μέριασε, Φλωράνς. Φοβάς? Θέλω κάτι να βρω. Για λέγε. Κοίταξε να δεις, Φλωράνς, επειδή ετοιμάζω μια λίστα δώρων, θέλω να μάθω πότε ακριβώς έχει τα γενέθλιά του ο Κωνσταντίνος. Τι λες, μωρή τόρκα μάνα? Δεν ξέρεις πότε γεννήθηκε το παιδί σου? Πώς ξέρω, απλώς δεν θυμάμαι μέρα, μήνα και χρονιά. Αυτό σου, μωρή, χαλάω και το σάλιο μου. Άκου τη μάνα να μην θυμάται πότε γέννησε το παιδί της. Ας μη στεκόμαστε στα ευτελή, Φλωράνς. Σημασία έχει ότι στάθηκα καλή μάνα για το παιδί μου. Τι καλή μάνα στάθηκες, μωρή, τι καλή μάνα. Όταν το ρωτάγανε το παιδί όταν ήταν μικρό τι ήθελε να γίνει όταν μεγαλώσει, εκείνο έλεγε πως ήθελε να γίνει ορφανό. Ναι, θυμάσαι, και μετά έλεγε ότι θέλει να γίνει μοδίστρα. Τι γελάς, μωρή, τι γελάς? Όταν πηγαίνετε ταξίδι το πλακώνετε στα υπνοστεντών για να βολτάρετε εσείς ελεύθερα. Αφού ξύπναγε το πρωί, τι να έκανα. Πάρτα, μωρή, άχρηστη, να μην στα χρωστάω. Γι' αυτό ήταν χαμένο το μάτι του παιδιού μέχρι τα 12 και μας πέραν από το Μωρέιτ και μας λέγανε ελάτε να πάρετε το πρεζόνι σας. Γι' αυτό λοιπόν όταν πήγαινα στις σχολικές εορτές και με βάζαν να καθίσω πρώτη θέση, έμενε όλη η σειρά άδεια. Φύγε, μωρή, φύγε να μην σε βλέπω και τα θυμάμαι και θα μου φύγει η βαφή. Δεν ξέρω τι λες εσύ, Φλωράνς. Πάντως εγώ στα δύσκολα του συμπαραστάθηκα του παιδιού μου. Ωραία συμπαράσταση. Που τότε έχεις από τα 6 του το παιδί στους ψυχαναλυτές. Οι άλλοι αλλάζαν κουβερνάντες και εμείς αλλάζαμε ψυχαναλυτές. 8 ψυχαναλυτές άλλαξε το παιδί, μωρή, μέχρι τα 13 του. Ναι, μου κόστησε λίγο παραπάνω, αλλά τελικά το σώσαμε το παιδί. Εσένα να δούμε ποιος θα σε σώσει, μωρή. Τι ψυχή θα παραδώσει στο Θεό? Τη δική σου, ελπίζω. Φύγε, μωρή, φύγε, είπα. Όχι, δεν φεύγω. Αν δεν μου πεις πότε γεννήθηκε. 24 Σεπτεμβρίου του 57. 57. Δηλαδή, εγώ πόσο είμαι? Μη σου πω και σε ταράξω. Ναι, σωστά. Φεύγω τώρα. Au revoir, Florence. Καλό δρόμο, αρχόντισσα της Ρητίδας. Ευχαριστώ, βαμμένα κόκκινα μαλλιά.